1866 απάνω. Ακούσετε ή τα κάμε η Κρήτη στο Σουλτάνο. Το πόλεμο αρχίξασι στα τρία βήλα έτσια, στο Ρέθυμνο και στα Χάνια και στο Κάστρο μέσα. Πρέμαζόχτηκε η Τουρκιά στα Αρκάδη γύρου γύρου κι ήρθε νομούς τα παπάσας με 20.000 κι από μακριά φωνιάζανε προδώσετε ραγιάδες. Κρήτικοι τον είπανε καλώς ήρθατε αγάδες, σήμερα θα ανταλλάξουμε αντριστικά τσιμπάλες. 259 Κρήτες επολεμούσαν, γυναίκες, γέροι και παιδιά φουσέκια κουβαλούσαν. Και φέρνουν την κουμπάρδα και μάθαινε τα γένια του πως δεν θα κάνει πράμα και του γουμένου εμείνησε να πάει να προσκυνήσει το μαναστήρι ακάδο αν θέλει να τα αφήσει. Αζωντανός δεν πάω, καλιά θα πάρω θάνατο, σαν άντρας να ποθάνω. Τα ράματα δεν τα δούδομε και τα έκαι πάρετε τα, μας είστε να μου τίσετε για δεν περνάτε τρέτα. Σας τύρανοι αδικατήρανάστε, η λευτεριά Θεού πνοή δεν γιάνετε πλανάστε. Χαίρεστε άντρες, χαίρεστε, χαίρεστε πολεμάρχοι, μα τούτη μέρα θα γραφτεί και πάντα δόξα θα έχει. Γιατί κι αν αποθάνομαι από τα κόκαλα μας, δεν αναβώσει ελευθερία κι από τα αίματα μας. Θα ποτιστεί και θα τραβεί σαν λεμονιά θα αρθήσει. Πέτσανε το πεθύμιο μας κι ας βρέξει κι ας χιονίσει. Thank
απ' ανόηστα τυχιά του. Και μεταθέκαν τα χρόνια κι άνοιξαν τα κελιά του. Τότε φωνιάζει ο Γιαμπούτης ηγουμένε ως ευλογήτος και άναψε η φλόγα. Και σέρνει τη πιστόλα του από το σελατλίκι, σαν αστραπή την άδειασε στην παρούτα αποθήκη. Τρόχαλος έγινε μόνη και ζήστη ο ψιλορίτης, κι οι Τούρκοι ακόμη τρεμούνε ότε γρυκούνε Κρήτη. Να δω. Μέχρι το κορέ να πω και μες στο καβγά να πω και τη δάσκαλο χαρίκλια να θωρώ. Να λέει αέρα πουρμάδες η χτύρα ποδόμου στα φά. Στην Κρήτη δε ζουνε ραγιάδες και δούλοι στη μαύρη Τουρκιά. Δώσμε τη σταρματά και να κάνει σαμάτα και φωτιά και παρούτι στο Μουσταφά Πασά. Και να μου'ναι καλό γεράκης που φάκι στραβά να φορώ. Παρέα με το Γιαμπουδάκι να πω στου πολέμου το χορό. Ψηφάκι στο πλευρό με το Δημακόπουλο και τις νίκης καμπάνες τα ρακάδι να χτυπώ. Να πω του γουμένου ευλόγα κι εγώ να κρατώ το σταυρό. Να ανάψω στα ρακάδι τη φλόγα με τις ελευθεριάς στο ταυλό. Και τα λέω όλα αυτά για τον Ντε Μιρέλ τα αυτιά, να διαβάσει κι τα αυτιά κι ας κοπιάσει αδουβαστά.